Χαίρετε. Γεια σας. Τηλεφωνεί με διευθύντρια ενός ιδιωτικού σχολείου. Συγχαρητήρια. Τι είπατε? Συγχαρητήρια για τη θέση. Συνταξιούχος του δημοσίου είμαι. Ναι, αλλά σας πήραν στο ιδιωτικό. Μια χαρά σύνταξη. Έτσι θεωρώ. Και η σύνταξη και η αρπαχτία των ιδιώτη. Είπατε? Λοιπόν, είχαμε συμμετάσχει μαραθώνιο που είχατε κάνει για την IT. Πόσα? 1.000 ευρώ θα δώσω στα παιδιά. Καλά είναι, μωρέ. Ό,τι είχαν πάνω τους, φαντάζομαι. Ναι. Αντί να πάρουν μια τυρόπιτα τη μια μέρα, τα κακομαθημένα τα πλουσιόπαιδα τα δώσω στο μαραθώνιο. Δεν πειράζει, μια τυρόπιτα λιγότερη. Το θέμα τώρα είναι το εξής. Έτσι κι αλλιώς, τυρί με μπρικ κάθε μέρα το βαριέσαι. Έτσι, στην ιστοσελίδα μας. Ναι. Έχουν γράψει ένα κείμενο τα παιδιά και νομίζω ότι είναι σημαντικό για το πώς ένιωσαν για αυτή την προσφορά. Α, ξέρουν να γράφουν κιόλας. Τι τα νοιάζει, αφού έτοιμες επιχειρήσεις από τους πατεράδες θα πάρουν τα βλαμμένα από τα ιδιωτικά. Πρέπει να μάθουν να γράφουν και να διαβάζουνε, θα ρέει το χρήμα. Εισοδηματίες θα γίνουν, τα ξέρουμε. Νόμι, έχω πάρει στο Sky. Βεβαίως. Αυτά τα σου δεν κατάλαβα γιατί χρειάζονται. Όχι παράλληλα σχόλια έτσι για τα παιδιά, επειδή τα ξέρω. Τέλος πάντων. Ναι, λοιπόν. Ωραίο παράδειγμα δεν είναι κι εσείς. Συνταξιούχος του δημοσίου και πήγατε στο ιδιωτικό. Να μάθει το παιδί να κάνει λαμογιές και αυτό από μικρό. Μάλιστα. Πείτε μου τι θέλατε, κυρία δασκάλα. Μπορείτε να με συνδέσετε με κάποιον που έχει σχέση με αυτή τη δραστηριότητα του τηλεοπτικού σταθμού? Μισό λεπτό. Παρακαλώ. Χαίρετε. Γεια σας. Είμαι ο άνθρωπος που έχει σχέση με αυτή τη δραστηριότητα. Πείτε μου. Θα ήθελα να σας ρωτήσω. Ναι. Εάν μπορούμε να έχουμε κάποια κόπια. Κόπια, μιλάτε με γρίφους. Τι είναι κόπια? Τέλος πάντων ένα απόσπασμα. Μισό λεπτό, να μιλάμε στα ελληνικά, να τα ξεκαθαρίσουμε αυτά. Ξένες λέξεις δεν θα δεχτώ. Εμείς υπογράψαμε για το δημοψήφισμα εδώ πέρα. Πείτε μου. Κόπια, άκουσε εκεί, συγχύστηκα. Το χτύκιο. Πείτε μου. Θα ήθελα να ξέρω αν μπορούμε να έχουμε ένα απόσπασμα από το βίντεο της προχθεσινής βραδιάς που δείξατε. Βεβαίως, την τζοντούλα που παίξαμε το βραδάκι. Ποιο απόσπασμα? Παίξαμε ένα βιντεάκι. Το τρίωρο της Τζούλιας Αλεξανδράτου, αυτό το παράνομο, το δείξαμε στο Sky. Με φλου στο πρόσωπο, δεν δείξαμε ποια είναι, θα το αποκαλύψουμε. Παρακαλώ. Ναι. Ναι, δεν μπορώ να σας παρακολουθήσω, λυπάμαι. Γιατί δεν μπορείτε? Δεν μπορώ. Τι δεν μπορείτε να παρακολουθήσετε τα ντοκιμαντέρ μας, τις εκπομπές? Τόσες εκπομπές έχουμε, γιατί δεν μπορείτε να παρακολουθήσετε? Να πάτε να δείτε τις σαπουνόπερες. Sky να παρακολουθείτε. Ακούσε και δεν μπορείτε να μας παρακολουθήσετε. Δεν μπορώ να παρακολουθήσω αυτά που μου λέτε. Γιατί δεν σημειώνετε? Μα δεν μπορώ να μιλήσω και να πω τι θέλω. Τι θέλετε?